Παιδιά, είμαι ο Γιώργος και ο Παναγιώτης. και σε αυτό το βίντεο θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για... Πλησιάζει... Και τους 17 subscribers! 17 subscribers! Καθίστε να το κάνω zoom να φανεί λίγο καλύτερα. 17 subscribers. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Παναγιώτη, πες τι δώρο θα τους κάνουμε. Θα τους κάνουμε ένα iPod. Το ίδιο βέβαια, δεν το χρησιμοποιούμε καθόλου. Όχι καλέ. Το ίδιο, δεν πειράζει. Δεν το χρησιμοποιούμε καθόλου, παιδιά, μόνο το ανοίξαμε. Θα το κάνουμε, θα τους το δώσουμε, δεν χρησιμοποιούμε. Και το Uncharted 1, 2, πρόσεχε, το 2 είναι σημαντικό. Το 1, 2 και 3. Κάτσε, όχι έτσι. Παιδιά, τα έχω τερματίσει και τα 3 εγώ. Όποιος θα θέλει να τα πάρει, απλώς θέλει να κάνει 2, θα σας πούμε πόσα subscribe και πόσα like. Στο πρώτο 2 βίντεο... 2 subs, 2 like. Όχι. Ναι, 2 subs και 2 like στο πρώτο βίντεο, παιδιά. Δείτε στο chat 3 ο πρώτος που θα κάνει 2 like στο βίντεο, το πρώτο... να μας γράψει comment και θα το τα δώσουμε. Ήδη ο ένας κέρδισε το Uncharted 4. Ή μπορεί γιατί έχουμε διπλό Uncharted. Ή μπορεί κάποιος όποιος έχει το PS4, όπως... Ποιος φίλος έχει το PS4? Εγώ, μόνο ο Δημήτρης. Ο Δημήτρης... Το έχει δει το Uncharted 4 όμως. Όχι αυτός. Το έχει τερματίσει, αλήθεια. Ναι. Αλλά τώρα εντάξει. Τέλος πάντων, λοιπόν, θα σας δώσουμε αυτά τα 3. Δηλαδή θέλω το Uncharted 2. Όποιος κάνει subs για το Uncharted 2 να κάνει 2 subs και 2 like. Θα το κάνουμε έτσι, παιδιά. Και θα το πάρουμε, ορίστε, Uncharted 2. Όποιος θέλει το Uncharted 3 θα κάνει 2 subs, 2 like. Όχι, όποιος κάνει το Uncharted 1 θα κάνει 1 like και 1 subscribe. Ναι. Και όποιος θέλει να πάρει το 3 θα κάνει 3 subscribe και 3 like. Είναι ακριβά, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Συνήθως κάποιοι θα πάρουν το 1. Κάντε ένα like, ένα subscribe. Όχι, δεν χρειάζεται subscribe, κάντε τίποτα. Και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τους 17 subscribers.